ακόμη ένα tips από το Ταρίφα. Πώς κάνουμε εύκολα μαϊμουδάκια. Παίρνουμε μια βελόνα, κόβουμε εδώ πέρα πάνω σε ένα φορέα το σύρμα μας, στο δείχνω σε μεγάλη ενέσα, μπορεί να γίνει σε οποιαδήποτε ενέσα. Τα ανοίγουμε, βάζουμε μέσα ένα φωσφορούχο για τη νύχτα ή μπορούμε να βάλουμε μέσα βαρδιάκια, πετρίτσες, ιστορίες. Παίρνουμε και ένα κουδουνάκι το οποίο το βάζουμε εδώ και έχουμε ένα μαϊμουδάκι τζάμπα, το οποίο δουλεύει κανονικότατα, φαίνεται το βράδυ γιατί φαίνεται σαν λάμπα, έχει και ήχο και βλέπεις κιόλας πάνω που ανεβαίνει. Από το Ταρίφα με αγάπη, καλές θάλασσες.